Καλησπέρα σε όλους παιδιά, πάμε να σας πω 3 τυχαίες πόλεις της Ελλάδας για το τι καιρό θα κάνει αύριο Κυριακή 12 Ιανουαρίου. Πάμε στα Μέγαρα, γενικά στα Μέγαρα θα έχουμε και συννεφιά και ήλιο, με πιο πολλές όμως νεφώσεις και λίγο ήλιο, και υπάρχει και μια πιθανότητα το απόγευμα, κυρίως το βράδυ, να βρέξει έτσι για λίγο, κυρίως τις βραδινές ώρες. Η άνεμη θα είναι 1 με 2 και τοπικά ίσως και τα 3 μποφόρ, κυρίως τις βραδινές και αργά το βράδυ, δεν θα φυσάει, η αλήθεια είναι, και η θερμοκρασία θα φτάσει τους 16 βαθμούς Κελσίου. Πάμε και στο Κιλκής. Γενικά στο Κιλκής θα είναι ένας κλειστός καιρός αύριο Κυριακή, μόνο βροχές, και υπάρχει και πιθανότητα να το γυρίσει σε χιονόνερο και ακόμα να το γυρίσει και σε χιόνι. Η άνεμη θα είναι 3 και τοπικά ίσως και τα 4 μποφόρ, θα φυσάει έως και μέτριας έντασης, και η θερμοκρασία δεν θα ξεπεράσει τους 3 με 4 βαθμούς Κελσίου. Πάμε και στη Θήβα. Γενικά στη Θήβα θα έχουμε πιο πολλές νεφώσεις με λίγο ήλιο, με αρκετά σύννεφα, και εκεί υπάρχει μια πιθανότητα το απόγευμα μπρος βραδάκι να βρέξει κιόλας. Η άνεμη θα είναι 1 με 2 και τοπικά ίσως και τα 3 μποφόρ, κυρίως στις βραδινές ώρες, δεν θα φυσάει, πάρα πολύ λίγο θα φυσάει, και η θερμοκρασία θα φτάσει τους 17 βαθμούς Κελσίου. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και καμπανάκι για να ενημερώνεστε καθημερινά για το καιρό. Πατήστε ένα like και σε αυτό εδώ το short, και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο short. Γεια σας.